χαράζει και τα όμορφα χρώματα στον ουρανό με πλημμυρίζουν με συναισθήματα. Ανυπομονώ να βρεθώ στο νερό και να ξεκινήσω το ψάρεμά μου. Στα περισσότερα ψαρέματα επιλέγω απομονωμένα σημεία για την είσοδό μου στο νερό. Αρκετές φορές όμως η πρόσβαση στη θάλασσα είναι επικίνδυνη ή δύσκολη. Έτσι σήμερα γλίστρισα και έπεσα με αποτέλεσμα να φύγει η κάμερα από τα χέρια μου και να πέσει πάνω σε ένα βράχο. Ευτυχώς όλα καλά. Είναι τέλη Νοέμβρη και η απίστευτη καλοκαιρία συνεχίζεται. Η ζεστή θάλασσα μας επιτρέπει μεγάλες παραμονές στο νερό και γρήγορες επαναφορές μετά από πολύ ωραία ρηχά ψαρέματα. Το σημείο που έχω έρθει για ψάρεμα είναι στην κεντρική Εύβοια, από τη μεριά του Αιγαίου. Η Εύβοια έχει απίστευτη ομορφιά μέσα και έξω από το νερό. Όρεξη να έχεις να τριγυρνάς και να βλέπεις νέα τοπία. Είναι η πρώτη φορά που επιλέγω να έρθω για ψάρεμα σε αυτή την παραλία και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος από την άγρια διαμόρφωση της ακτογραμμής. Για ακόμη μια φορά τα νερά είναι πολύ καθαρά, με μεγάλη ορατότητα και αυτό είναι που μου αρέσει πολύ. Το πρώτο ψάρι της ημέρας είναι ένας οικιός, αλλά δεν άνοιξα την κάμερα για να καταγράψω τη σύλληψη του ψαριού. Από την επιφάνεια παρατηρώ μερικούς αργούς να τρώνε πίσω από μια πέτρα. Το σχέδιό μου είναι να καταδυθώ αθόρυβα και να κάνω το καρτέρι μου μέσα στη φυκιάδα για να κρυφτώ όσο περισσότερο μπορώ. Ευτυχώς το μεγάλο ψάρι θα έρθει κοντά και με το δυνατό όπλο δεν θα το αφήσω περιθώρια να ξεφύγει. Είμαι σχεδόν 20 λεπτά στο νερό και έχω καταφέρει να πιάσω 2 όμορφα ψάρια. Λίγο πιο κάτω, ένας κατοκόκκινος κάρος που κολυμπάει ήρεμα θα γίνει το επόμενο ψάρι που θα περάσω στην ψαροβελόνα μου. Τα παιδιά μου θα χαρούν πολύ όταν τον πάω σπίτι. Το χρώμα του τους κάνει πολύ εντύπωση. Όσο κολυμπάω, η διαμόρφωση του βυθού αλλάζει. Πλάκες και μεγάλοι ογκόλιθοι, ανακατεμένοι με μικρότερες πέτρες και πολλές φυκιάδες, δημιουργούν ένα πολύ όμορφο υποθαλάσσιο τοπίο. Ένα ήρεμο ψάρι θα έρθει από τα αριστερά μου και πολύ εύκολα θα καταφέρω να το πιάσω. Μου αρέσει πολύ να κυνηγάω σαργοειδή σε ανοιχτά νερά. Τα ψάρια τις περισσότερες φορές δεν πλησιάζουν στο καρτέρι.
Τα κοφτά και απότομα σημεία δημιουργούν ιδανικές συνθήκες για εύκολες συλλήψεις ψαριών από την επιφάνεια της θάλασσας. Μία ακόμα ούγενα, η οποία έβοσκε κάτω από ένα βράχο, θα χτυπηθεί και θα περαστεί στην ψαροβελώνα μου. Στο επόμενο πλάνο συνέβη κάτι που έχω πολλά χρόνια να συναντήσω. Ένα κοπάδι από πάρα πολλούς αργούς βρίσκονται μπροστά μου. Τα ψάρια είναι πολύ ήρεμα και αποφασίζω να καταδυθώ σε κοινή θέα. Ο μεγάλος αριθμός των ψαριών με ενθουσιάζει και δεν επιλέγω να κάνω μια γρήγορη βολή, αλλά να περιμένω μερικά δευτερόλεπτα ώστε να καταγράψω το κοπάδι των ψαριών. Για λίγο τα ψάρια φαίνονται να απομακρύνονται. Επιλέγω αντί να πάω προς το μέρος τους, να αποστεχωρήσω και να κρυφτώ λίγο ακόμα ώστε να κερδίσω τον ενδιαφέρον τους. Και έτσι τα ψάρια θα έρθουν κοντά. Αντιλαμβάνομαι ότι δύο ψάρια θα περάσουν το ένα πίσω από το άλλο και έτσι θα προσπαθήσω να πιάσω και τα δύο. Όμως το δεύτερο ψάρι χτυπήθηκε ψηλά στη ράχη και σκίστηκε. Όσο περνάει η ώρα, ο αέρας δυναμώνει και στο βάθος φαίνονται κάποια σύννεφα. Εξάλλου, έχω απομακρυνθεί πολύ και πρέπει να επιστρέψω. Έχω σχεδιάσει και ένα 2ωρο απογευματινό ψάρεμα, οπότε από τις 1 μέχρι τις 3 πρέπει λίγο να ξεκουραστώ, ευκαιρία να στήσω και τη σκηνή και αργότερα θα βρίσκουμε ξανά στο νερό. That we chase, Casamigos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby, came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Λοιπόν, σήμερα τη βγάλουμε εδώ μέσα και τα ρούχα μας, οι αλλαξιές, τα σκεπάσματα. Πρόλαβα και το λόιρωσα κιόλας. Ωραία. Λοιπόν, φεύγουμε για ψάρεμα. Το απογευματινό ψάρεμα ξεκίνησε με μια καλή αστοχία σε ένα σχεδόν σταματημένο ψάρι. Συμβαίνουν και αυτά στο νερό. Ο καιρός έχει αλλάξει. Φυσάει, έχει κυματισμό και τα σύννεφα στο νερό πύκνωσαν. Αποφασίζω να μην απομακρυνθώ από το σημείο εισόδου στο νερό και να κάνω μερικά καρτέρια στον πρώτο κάβο. Ένας κέφαλος βόσκει ανάμεσα στα βράχια. Προσπαθώ να το χτυπήσω, αλλά για λίγο τον χάνω από το οπτικό μου πεδίο και ευτυχώς επιστρέφει.
Η βέργα, αν και στη μικρή ταχύτητα, διαπερνά το ψάρι και καρφώνεται με δύναμη στο βράχο που είναι από πίσω. Αυτό πόνεσε λίγο. Μια μικρή χελώνα κολυμπά ήρεμα και για λίγα δευτερόλεπτα την καταγράφω με την κάμερα. Τα ψάρια είναι λιγοστά και τα περισσότερα πολύ μικρά. Καμία σχέση με το πρωί, που στο ίδιο σημείο έσφιζε από ζωή. Στον ίδιο βράχο που χτύπησα τον κέφαλο, κάνω ένα καρτέρι ελπίζοντας να υπάρχει κάτι καλό. Αλλά τα δευτερόλεπτα περνούσαν και μη βλέποντας κίνηση ψαριών, χτυπάω μια ούγγινα που με πλησίαζε από τα βαθιά. Απογοητευμένος από τα φτωχά αποτελέσματα, αποφασίζω να βγω από το νερό. Φυσικά είμαι κουρασμένος, αλλά το κυριότερο, ψαρεύω μόνος μου. Είναι στιγμές που πρέπει να καταλαβαίνουμε το λάθος και να κάνουμε πίσω. Εκείνο το βράδυ, αν και κοιμήθηκα καλά στη σκηνή, ένιωθα πόνο στα πόδια μου και γενικά μια δυναμία που για εμένα δεν ήταν φυσιολογικό για αυτό που είχα κάνει. Καλημέρα στην παρέα. Λοιπόν, μόλις ξυπνήσαμε. Καλά κοιμήθηκα στο βράδυ. Λοιπόν, μόνο κάποια στιγμή σαν άκουγα βήματα. Δεν ξέρω αν μπορώ κάποιο ζώο να ήταν έξω. Λοιπόν, κάτσε να μου τι γίνεται έξω. Νομίζω φαίνεται στο πρόσωπό μου ότι είμαι πολύ ταλαιπωρημένος και κουρασμένος. Δεν πέρασαν 15 λεπτά από την ώρα που βγήκα από τη σκηνή και είχα ξεκινήσει να ανεβάζω πυρετό και έτσι μάζεψα τα πράγματά μου άρον-άρον και έφυγα για να πάω σπίτι μου. Φυσικά διαγνώστηκα με COVID-19 και τον πέρασα δύσκολα. 4 ημέρες με πυρετό, πόνο στα κόκαλα, απίστευτος πονοκέφαλος και βήχασα στα μάτια τους. Το μόνο που με ένοιαζε πλέον ήταν να επιστρέψω στο σπίτι μου και στην οικογένειά μου με ασφάλεια. Σχεδόν μετά από 1 μήνα αποχής νιώθω έτοιμος να επιστρέψω στο νερό και στα ρηχά ψαρέματά μου. Ευχαριστώ πολύ όλους τους φίλους της θάλασσας για τη στήριξη στο κανάλι. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά με υγεία.